Γεια σας και καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά σε ένα ακόμα βίντεο. Τι κάνετε μικρά μου, καλά μου παιδιά? Ελπίζω να είστε όλες και όλοι πάρα πολύ καλά. Σήμερα για μένα είναι Κυριακούλα και ξεκινά ένα καθημερινό βλογκάκι και με βλέπετε έτοιμη, βαμμένη και με έτσι λίγο πιο έντονο μακιγιάζ από το καθημερινό μου, γιατί έχω φωτογράφηση για την ίσιου, κλασικά, αλλά αυτή τη φορά έχω λίγα παπούτσια και έχω και να βγάλω και κάποια ακόμα προϊόντα, οπότε επειδή πλέον σκοτεινιάζει πάρα πολύ γρήγορα, ήδη αρχίζει και πέφτει το φως, φεύγω γρήγορα για να προλάβω τον ήλιο και να βγάλω τα 3 παπούτσια μου και μερικά προϊόντα που έχω να βγάλω. Μεριά το κούραμα, ρε. Ευχαριστούμε. Ωραία έφτιαξες και έγινε 15 χρόνια νεότερος. 19,5. Τα τσάκ προλάβαμε το φως του ήλιου. Είναι 5 και 10 και σε 10 λεπτά τέλος. Οπότε κάναμε τη δουλειά μας πάλι καλά και τελειώσαμε. Στο σπίτι και θα φάμε γλυκάκι. Τι θες? Δικό μου είναι αυτό. Δικό μου. Προφιτερόλ γάλακτος. Δεν είναι για σένα, ρε. Γιατί βάζουν ένα σουδάκι? Εγώ βάζω 2. Εδώ τουλάχιστον 2 είναι, εντάξει, ένα σουδάκι. Από τότε που με έχεις πει βάζω 2 στην αλεξία. Και η νέα σεζόν από το τουρκικό σύριαλ που βλέπουμε στο Netflix, το Ράφτη, ο Ράφτης, και μας αρέσει να το δείτε κι εσείς. Good morning people, τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Έχω ήδη ετοιμαστεί και φεύγω σφαίρα για το μαγαζί, γιατί έχω αργήσει και έχω δουλειά και με περιμένουν. Οπότε είπα να σας πω μια καλημέρα, να πω τι κάνετε, πώς είστε, να μου γράψετε τα νέα σας. Έχω ντυθεί με τη νέα μου την μπλούζα που σας έδειξα και στο haul, αυτή την υπέροχη που έχει εδώ, τη τσαχπινιά, αν θυμάστε. Και φεύγω, τρέχοντας κιόλας. Γεια σας. Γεια σας, παιδιά. Α, δεν το είδα. Εμένα μετά. Ποιος χαίρεται που γύρισε η μαμά? Και ο μπαμπάς. Τι χαίρεσαι εσύ, χαίρεσαι? Χαίρεσαι εσύ, παιδί μου. Πάλι πίσω στο σπίτι και έχει έρθει θεματάκι από ένα φαρμακείο που παραγγείλα τις βιταμίνες που παίρνουμε εδώ και αρκετό καιρό με το λαζίκο. Είναι αυτές εδώ. Είναι πάρα πολύ καλές. Τις έχω διαφημίσει σε όλο τον κόσμο, σε όλο μου το σόι. Τις παρήγγειλα τώρα και για τη μάμα μου και για τους γονείς μου, τέλος πάντων. Είναι πολυβιταμινούχο, ρε παιδί μου, ζελεδάκι, το οποίο έχει μέσα βιταμίνη C, D, B6 και B12. Και έχει και σελήνιο και ψευδάργυρο, παρακαλώ. Εμάς μας έχει βολέψει πάρα πολύ. Την έχει και σε προσφορά στο toohappy.gr, το φαρμακείο. Της έχει 6,5 ευρώ, ενώ στο φαρμακείο έχουν 20. Και πήρα 2. Έχει μέσα 60 κάψουλες, οπότε είναι για ένα ζευγάρι για ένα μήνα. Είναι μόνο για ένα άτομο, είναι για 2 μήνες. Έτσι, ένα την ημέρα. Είμαι και το χυμό μας από το πρωί, ακόμα δεν το έχω πιει όλο, που το παρήγγειλα για πρωινούλη στο μαγαζί. Και μπορώ να πω ότι σήμερα κουράστηκα. Γιατί όμως κουράστηκα? Γιατί αυτό το τελευταίο ένα μήνα ήταν πάρα πολύ ζώρικος για μένα. Όχι τις δημοτικές εκλογές, όχι το ένα, όχι το άλλο. Και πήρα και μια νέα παραγγελία που θα σας πω αμέσως τώρα τι ακριβώς έκανα, για να σας το δείξω κιόλας, μήπως και ενδιαφέρεται κάποιος από εσάς, έχετε κάποιο κατάστημα ή κάποιο e-shop ή κάτι τέλος πάντων. Έχουν χειροποίητα σκράντσι, το ξέρετε αυτό. Αλλά φέτος έκανα την πρώτη έτσι κίνηση να τα κάνω με τύπομα με το λογότυπο της κάθε εταιρείας. Τώρα θα φτιάξω και με το δικό μου λογότυπο για τα K Fashion. Αλλά πριν φτιάξω καν για το δικό μου, έχω φτιάξει και μια εταιρεία για την Αθήνα. Μια εταιρεία με ρούχα στην Αθήνα. Και σήμερα τελείωσα. Σήμερα τα έστειλα. Ήταν 200 κομμάτια. Ζορίστηκα πάρα πολύ γιατί έπεσαν πολλά πράγματα μαζί. Είχα πάρα πολλά προβλήματα. Και πάρα πολύ τρέξιμο στο να τα κόψω, να τα δώσω για τύπομα, να τα ξαναπάρω, να τα ράψω, να βάλω λάστιχο. Έχει διαδικασία το σκράτσι, πόσο μάλλον το σκράτσι το σατέν που έχει και τύπομα και θα σας δείξω όμως τι έχω φτιάξει. Λοιπόν, αυτό είναι το σκράτσι. Η εταιρεία είναι αυτή εδώ, λέγεται Skiptro. Είναι στην Αθήνα και το φτιάξαμε σε αυτό το ροζουλί και σε ένα πάρα πολύ ωραίο κοραλί, το οποίο το έχω τώρα. Αυτό ήταν ένα ελαττωματικό και το κράτησα για μένα, γιατί είχε ένα ελαττωματοπανί κάπου. Αλλά το κράτησα γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο.
Και εννοείται πως έχει σε πάρα πολλά χρώματα. Απλά η ίδια επέλεξε τα χρώματα αυτά, το ροζουλί και το ροδακινί. Το ροδακινί είναι τέλειο. Τώρα δεν το έχω να σα το δείξω, αλλά είναι τέλειο. Θα προσπαθήσω να σα βάλω φωτογραφία εδώ για να δείτε και το ροδακινί. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Βγήκαν πάρα πολύ ωραία. Εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ και τώρα θα φτιάξω και για μένα, που σα είπα, με το λογότυπο του K-Fashion, με την κορώνα μου μόνο. Έχει τη διαδικασία του. Αλλά είναι κάτι που τώρα το ξεκίνησα, οπότε όποιος θέλει και έχει κατάστημα και θέλει να φτιάξουμε παρεούλα τα δικά σας κράτηση με το λογότυπο της εταιρείας σας, στείλτε μου μήνυμα στο προφίλ μου στο Instagram για να τα πούμε όλα αναλυτικά εκεί πέρα. Αυτά. Είπα να σας το πω για να έχετε κι εσείς λίγο μια εικόνα τι κάνω κι εγώ όλο αυτόν τον καιρό και τι κάνω συνήθως στο μαγαζί πέρα από τον εξυπηρετώ πελάτη, κάνω και άλλα πράγματα. Και έχω πάει λίγο πίσω με τη νέα κολεξιόν για τις τσάντες μου και δεν έχω ασχοληθεί καθόλου. Ενώ ξεκίνησα να κάνω κάτι, τα παράτησα. Γιατί είδα ότι με πήγε πάρα πολύ πίσω αυτό και ήθελα να τελειώνω με αυτή την παραγγελία να την παραδώσω και άρχισε πάρα πολύ. Αλλά εντάξει, έμαθα. Οπότε τώρα θα πάνε λίγο πιο καλά τα πράγματα. Είναι αυτό το κάθε αρχή και δύσκολο που λέμε, οπότε όλα καλά, τέλος καλό, όλα καλά. Και γλίτωσα από αυτό γιατί πραγματικά το είχα άγχος, γιατί είχαν πάρα πολλές καθυστερήσεις και δεν μου αρέσει καθόλου να καθυστερώ. Όπως το παραγγέλνω κάτι εγώ και δεν μου αρέσει να μου το καθυστερούν. Εντάξει, όχι όταν παραγγέλνεις κάτι τιμοπαράδοτο, λογικό είναι να νευριάζει το καθυστερεί, γιατί ρωτάς, είναι τιμοπαράδοτο, ναι. Αν δεν ήταν, να το καταλάβω. Τώρα αυτό ήταν handmade από την αρχή, από το μηδέν. Παραγγέλνεις τα πανιά, να τα κόψεις, να τα τυπώσεις, να τα ράψεις, έχει τη διαδικασία. Τέλος πάντων, όλα καλά. Αυτό. Είπα απλά να σας τα πω, να πω τα νέα μου και να ξέρετε κι εσείς, ρε παιδί μου, αν έχετε κάποιο κατάστημα ή αν ξέρετε κάποιον που έχει κατάστημα και ψάχνει για να κάνει κάτι παρόμοιο. Εδώ είμαι. Και τώρα, δεν σταματάμε εδώ, γιατί έχουμε και φωτογράφηση. Έχω να φωτογραφίσω κάποια προϊόντα, κάποιες κρέμες, κάτι καλλιτικά, κάτι ωραία πραγματάκια που μου έχει στείλει η Νατάσα, που έχω ξανασυνεργαστεί με την Νατάσα. Στο παρελθόν είχαμε συνεργαστεί το προφίλ μου στο Instagram. Είχα δείξει κάποια πράγματα που φτιάχνει. Και σήμερα έχουμε φωτογράφηση. Έχω να βγάλω κάποια ακόμα από τα προϊόντα της. Πρέπει να τελειώσω για να της τα στείλω. Θα σας δείξω έτσι κάποια πράγματα τώρα που θα πάω πάνω για να σας έχω έτσι και λίγο ενήμερους πάνω σε αυτό το κομμάτι. Γιατί έχει πολύ ωραία προϊόντα και είναι όλα φυτικά και χειροποίητα και φτιαγμένα με αγάπη. Γιατί η Νατάσα είναι φαρμακοποιός και φτιάχνει πολύ ωραία πραγματάκια. Λοιπόν, ξεκινάω να σας δείχνω μερικά από τα προϊόντα που φωτογράφησα από αυτήν εδώ την εταιρεία. Η εταιρεία λέγεται Aurea. Είναι στην Καλαμαριά, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Και εννοείται πως κάνουν αποστολές σε όλη την Ελλάδα. Πάμε να σας τα δείξω. Αρχικά έχουμε ένα ξηρό πάρα πολύ ωραίο λαδάκι με λάμψη. Λαδάκι ενυδάτωσης, το οποίο έχει μέσα και γκλίτσι, το βλέπετε. Το ανακατεύεις και σου δίνει και πάρα πολύ ωραίο χρωματάκι. Δηλαδή, αν θες, κάνεις και λίγο μαυρισματάκι με αυτό. Ειδικά το καλοκαίρι είναι τέλειο και μυρίζει και πάρα πολύ ωραία. Το επόμενο που νομίζω είναι και από τα αγαπημένα προϊόντα είναι για τα μαλλιά. Είναι ένα ελιξίριο μαλλιών, το οποίο είναι σε μορφή αυτή εδώ, με λαδάκι. Το παίρνεις στον νύχι, στάζεις μερικές σταγόνες στα χέρια σου και το απλώνεις στα μαλλιά σου, ειδικά κυρίως στις άκρες. Για ταλαιπωρημένα μαλλιά που θέλετε να μεγαλώσουν και δυσκολεύεστε, αυτό είναι για εσάς. Μετά πάμε σε αυτή εδώ την κρέμα χεριών με καλέντουλα, μυρίζει τέλεια και αλόι. Τώρα είναι κλειστό αυτό, αλλά μυρίζει τέλεια γιατί έχω ξαναπάρει και μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Για ενυδάτωση χεριών και εσάς που όπως και εγώ ταλαιπωρείστε για το χειμώνα και έχετε σκασμένα χεράκια και ταλαιπωρημένα και φθεντωμένα, αυτό το χρειάζεστε, πιστέψτε. Γιατί έχει μέσα και αλόι και μυρίζει και τέλεια και είναι και πάρα πολύ θρεπτικό για τα χεράκια μας. Μετά, να σας πάω σε μια ωραία κρέμα προσώπου με ιαλουρονικό, που είναι κρέμα προσώπου και το πρωί, με προστασία 20 SPF. Να το. Και έχει και πάρα πολύ ωραίο packaging, το βλέπετε, είναι σαν να είναι κόσμημα. Και ανοίγεις από εδώ. Και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Και το κλείνεις. Τέλειο. Φυσικά θα μπορούσαμε να το δείξουμε μια body lotion, μια κρέμα σώματος για ενυδάτωση, για θρέψη του σώματος, να είναι μαλακό και να μου σχοβολάει πάντα. Ειδικά με το μπάνιο χρειαζόμαστε μια ενυδάτωση κορίτσια και αγόρια. Τώρα εδώ για τα κορίτσια μου φυσικά αναφέρομαι, αλλά γιατί όχι, και στα αγόρια έχει πάρα πολύ ουδέτερο άρωμα, δεν είναι πάρα πολύ έντονο κοριτσίστικο, είναι πολύ ουδέτερο και πάρα πολύ ωραίο και η υφή του. Εδώ να σας δείξω ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν που μου αρέσει πάρα πολύ και η συσκευασία του. Είναι τέτοιο που λέγεται σκράπ. Σκράπ με έλαιο καμέλιας. Τέλειο. Μυρίζει τέλεια. Θες να το φας? Ένα ακόμα προϊόν θα σας δείξω. Είναι hair botox με argan oil. Είναι botox μαλλιών ουσιαστικά. Πάλι για να βοηθήσει τα μαλάκια σας και τις ταλαιπωρημένες άκρες. Οπότε για σένα που θες να μεγαλώσει τα μαλάκια σου και ταλαιπωρήσει, αυτά δύο τα χρειάζεσαι οπωσδήποτε. Αυτά. Σας βάλω το site της κάτω από το βίντεο αυτό. Οπότε να μπείτε να δείτε τα πράγματα που έχει και το προφίλ του στο Instagram, γιατί φωτογραφίες τις έχω βγάλει εγώ. Και αυτά.
Σας αφήνω τώρα γιατί δεν θέλω να χάσω πολύ φως. Ήδη 5 ώρα και σκοτεινιάζει, οπότε το χρειαζόμαστε το φως για να φωτογραφίσουμε τα προϊόντα έτσι πως θα θέλουμε να τα φωτογραφίσουμε. Και θα τα πούμε εμείς στη συνέχεια. Εν τω μεταξύ, πέρασαν αρκετές ώρες από την τελευταία φορά που άνοιξα αυτή τη vlog κάμερα για να σας μιλήσω. Είναι ήδη 9.30 ώρα. Τρώω βραδινούλι, δημητριακά χωρίς ζάχαρη, μεγάλα βρώμης και μέλι. Δεν ξέρω αν θα μου αρέσει. Τώρα χωρίς ζάχαρη, τέλος πάντων. Και λέω να κλείσω αυτό το βίντεο γιατί θα το ξεχάσω πάλι και δεν θέλω να το ξεχάσω και να το αφήσω έτσι αυτό το vlog. Όχι, όχι, όχι. Οπότε αν σου άρεσε κάνε like, κάνε εγγραφή σε αυτό το κανάλι, έλα και στο Instagram για να τα λέμε και από εκεί πέρα. Σε φιλώ, να περνάς πολύ καλά όπου και αν είσαι, ό,τι και αν κάνεις. Πολλά φιλάκια. Bye.